Hey guys, so today the miracle I'm going to talk about is absolutely something amazing. It is unique footage that not many people have seen. So for you to understand it, and before I show it, I need you to understand something. Now, Jesus Christ, he got baptized by Saint John, okay? And he got baptized, so we know what we need to do, that we need to get baptized as well. Now, when he got baptized, there was a voice from heaven, God, saying that this is my beloved son, whom I am pleased. Okay? Then what we see is in a form of a dove, it descended on Jesus, right? And from a light, of course, the form of a dove comes down, and that is the Holy Spirit. So it's the Holy Trinity, what we call Father, Son, Holy Spirit, three separate, but together, they form the Holy Trinity, which is one essence. Now, you'll understand why I'm saying this. I want you to remember that the Holy Spirit in a form of a dove, Jesus commanded us, okay, to have his body and blood, okay, for the forgiveness of our sins and eternal life. Now, that is what we call Holy Communion. Now, Holy Communion can only be done in church. There's church, the footage I'm going to show you, during the preparation of Holy Communion, we have caught on camera as the priest, you'll see, he breaks up the bread, the arto, okay, which becomes the with the body of Christ, and he breaks it in four in the sign of a cross. And as he puts it in that cup where we commune from, I will show you how the Holy Spirit transforms into a dove inside the Holy Communion. And if you look at the dove, I pointed this as well, it's got a halo. Have a look at this footage, guys, and then I'll touch base with you again. Thank you. Look on the actual wine that will turn into the blood of Christ. Look at that white flash. That is the Holy Spirit. And there you have it. The Holy Spirit in a form of a dove transforming the bread and wine into the body and blood of Christ. And at this stage, prayers are being read. What a beautiful miracle and revelation from our Holy Spirit. See the Holy Spirit, you saw it all in the form of a dove transforming the Holy Communion, okay, from just bread and wine to the body and blood of Christ. How amazing was that? Now, I've got more footage. Now I have footage of the Holy Communion at another time where the priest, but you need to be patient. The actual bread, which becomes the body of Christ, transforms into the face of Christ with his passions. Just watch this, guys. And at one stage, the priest, which I'll stop it, he turns off the lights just to prove that the lights are not coming from inside. The lights are from the Holy Spirit. So enjoy this footage, guys. It's very rare. Enjoy it. Από την αρχή της Θείας Λειτουργίας, της 29ης Έκτου 2016, φαίνεται στο χείλος του Αγίου Ποτηρίου ένας έντονος γαλαζόλευκος φωτισμός που διαφέρει από τα συνηθισμένα φώτα. Η μερίδα του Αγίου Άρτου που ρίφθηκε μέσα στο Άγιο Ποτήριο αρχίζει και περιστρέφεται περίπου 3,5 λεπτά με σταθερή και ομοιόμορφη κυκλική κίνηση. Πάνω της και γύρω της εμφανίζονται φώτα που λάμπουν. Παρουσιάζονται και σταδιακά φαίνονται πιο καθαρά τα χαρακτηριστικά του βασανισμένου και πληγωμένου προσώπου του Χριστού. Για αυτή την παραμόρφωση του προσώπου του Χριστού προφητεύει ο προφήτης Ισαΐας τον 8ο αιώνα π.Χ. Χριστού. Δεν είχε μορφή ούτε ομορφιά. Η όψη του ήταν ατιμασμένη και σβησμένη περισσότερο από κάθε άλλο άνθρωπο. Με τις πληγές του, όλοι εμείς βρήκαμε τη γιατριά. Αυτός πλήρωσε για τις αμαρτίες πολλών και έγινε ο μεσίτης για τους αμαρτωλούς.
Sorry, I just had to stop it for 1 second. If you heard what was said, Prophet Isaiah, from how many years ago, okay, they prophesied about the coming of the Son of God. There's over 300 prophecies were fulfilled in Jesus Christ that he is the Son of God. And Jesus said, after me, there is no other from the Father. So we know, even in the Revelation, everywhere, we know that Jesus is the Son of God and is the last from the Father. Keep watching, guys. Σύμφωνα με την πράξη και την εντολή του Κυρίου στους μαθητές του, στο τελευταίο δείπνο πριν την Σταύρωση, έτσι και εμείς, για 2.000 χρόνια στη Θεία Λειτουργία, προσφέρουμε στο Θεό Πατέρα άρτο και ίνο. Τον παρακαλούμε να στείλει το Άγιο Πνεύμα και να τα μεταβάλει σε σώμα και αίμα Χριστού. Με τη Θεία Μετάληψη, αποκτούμε άμεση κοινωνία με τον Χριστό. Γινόμαστε σύνεμοι και σύσσωμοι με Εκείνον. Από συγκατάβαση Θεού, έχουμε μερικές φορές απροσδόκητα περιστατικά που δείχνουν ολοφάνερη την παρουσία Του. Αυτά τα περιστατικά ούτε εξηγούν, ούτε εξαντλούν το ίδιο το μυστήριο της Θείας Λειτουργίας που παραμένει θεϊκό μυστήριο. Όμως, με αυτά ο Θεός δείχνει ότι είναι παρόν σε όλες τις ορθόδοξες Θείες Λειτουργίες και ότι ο άρτος και ο ίνος της Θείας Λειτουργίας πραγματικά μεταβάλλονται με την χάρη του Αγίου Πνεύματος σε σώμα και αίμα Χριστού. Το πώς και γιατί εμφανίστηκε η μορφή του Πάσχοντος Χριστού πάνω στον Άγιο Άρτο είναι ανερμήνευτο. Ο Κύριος παραμένει αοράτος συνών παρών μαζί μας στη λειτουργική σύναξη. Ο ορθολογισμός των εθνικών και ο σκανδαλισμός των Ιουδαίων δεν μπορούσαν. Όπως και η λογικοκρατία και η θρησκειακότητα κάθε εποχής δεν μπορούν να αντιληφθούν πώς ο παντοδύναμος Θεός παραδίδεται στο θάνατο. Ενώ ο Κύριος θα μπορούσε να κατατροπώσει τους πολεμίους, τους διασώζει ανεβαίνοντας στο Σταυρό. Αυτό είναι σκάνδαλο ή μορία για κάθε ανθρωπολογική ή φιλοσοφική προσέγγιση. Πάνω στον αγιασμένο άρτο βλέπουμε να φανερώνεται η κακοποιημένη μορφή του Χριστού που εκουσίως υπέστη το μαρτύριο του Σταυρού υπέρ της του κόσμου ζωής και σωτηρίας. Το πρόσωπο καταματωμένο από τα αλλεπάλληλα χτυπήματα όλη η ομάδα των 60 στρατιωτών του Πιλάτου. Ολοφάνερες οι πληγές και αισθητές οι εκχυμώσεις. Η παροτίδα διωγγωμένη, έντονη η κυκλοφορία του αίματος. Το στόμα ανοιχτό, τα χείλη πλησμένα από το ράπισμα του υπηρέτη του Άννα. Διακρίνονται η γλώσσα και τα δόντια. Το κάτω χείλος κρεμασμένο. Κοινή τα χείλη, ξεπροβάλλει στη γλώσσα μια λάμψη θείου φωτός. Από το πληγωμένο στόμα πετυχαίται το αίμα. Οι οφθαλμοί του φανερώνουν τον αβάστακτο πόνο που υπέστη. Από το δεξιό οφθαλμό τρέχει αίμα. Το μάγουλό του βλακωμένο από τα χτυπήματα. Για να απολαύσει ο άνθρωπος τα απολυτρωτικά δώρα του Σταυρού του Κυρίου, την άφεση των αμαρτιών, την υιοθεσία και την απολύτρωση, πρέπει να αποβάλει την φιλαυτία και την εγωκεντρική θεώρηση της ζωής του, καλλιεργώντας την αγάπη προς τον Θεό και τον συνάνθρωπο. Γι' αυτό ο Κύριος, Θεός Ον, έγινε και άνθρωπος, για να γίνει θεανθρώπινη ύπαρξή του ανάπλαση και ζωή και σωτηρία του κόσμου όλου. Guys, you saw this beautiful miracle. You could see on the actual body of Christ where he took the form. You could see everything that the priest was explaining. So thank you all once again. I'll continue to pray for you all morning and night like a sinner that I am and nothing else. Much love and share the videos. And if you like, subscribe to the YouTube channel as well. God bless you all. Thank you.